Το φως του Θεού μας περιβάλλει. Η αγάπη του Θεού μας τυλίγει. Η δύναμη του Θεού μας προστατεύει και το Πνεύμα του Θεού μας φροντίζει. Όπου κι αν είμαστε, είναι και ο Θεός. Καλώ και επικαλούμε την πνευματική μας ομάδα. Τα αγγελικά βασίλεια, τους αγαπημένους αρχαγγέλους. Αρχάγγελε Ραφαήλ από την Ανατολή, με το στοιχείο του αέρα και τη σμαραγδένια φλόγα σου. Αρχάγγελε Μιχαήλ από τον Νότο, με το στοιχείο της φωτιάς και την μπλε ηλεκτρικ φλόγα σου. Αρχάγγελε Γαβριήλ από τη Δύση, με το στοιχείο του νερού και τη λευκή διαμαντένια φλόγα σου. Αρχάγγελε Ουριήλ από το Βορρά, με το στοιχείο της γης και την κόκκινη ρουμπινένια φλόγα σου. Αρχάγγελε Μέτατρον από πάνω, με το χρυσό πλέγμα της συνειδητότητας του Χριστού, σου ζητώ να τυλίξεις τα πάντα γύρω μας και να γιώσεις το χρυσό πλέγμα της συνειδητότητας του Χριστού μέσα στις καρδιές μας. Αρχάγγελε Σάνταλφον από κάτω, με το πλατινένιο πλέγμα της μητέρας Γαίας, σου ζητώ να τυλίξεις τα πάντα γύρω μας, να ανεβάσεις το πλέγμα επάνω και να το γιώσεις μέσα στις καρδιές μας. Σας ζητώ να μπείτε στο εδώ και τώρα, να θωρακίσετε το χώρο και αυτή τη διαδικασία μέσα στο χρόνο και στον τόπο και να κρατήσετε αυτή τη διαδικασία στο χρόνο, στο χώρο και στον τόπο, στην υψηλότερη δυνατή δόνηση εναρμονισμένη με τη δόνηση της συνειδητότητας του Χριστού. Καλώ και επικαλούμε τη φιλική θεϊκή ενέργεια μέσα από όλες τις εκφράσεις της που είναι 100% από το φως. Τη Μητέρα Παναγία, τη Μητέρα Γαία, την Ίσιδα, τη Μαρία τη Μαγδαληνή, την Κουάν Γιν, τη Λάξμη, καλώ και επικαλούμε τη γαλαξιακή μας οικογένεια του φωτός, τους αδελφούς μας από την πέμπτη διάσταση και πέρα από την πέμπτη διάσταση, τους Πλειάδες, τους Αρκτούριους, τους Σύριους, τους Λύριους, τους Ανδρομέδιους, τους Ορίωνες,
και τους Κασιόπες. Καλώ τους καταλληλότερους διδασκάλους του φωτός που είναι εναρμονισμένοι, ευθυγραμμισμένοι στην συνειδητότητα του Χριστού. Κρατούν τη συνειδητότητα του Χριστού και εναρμονίζονται με τον νόμο του ενός. Είναι οι καταλληλότεροι σε θέματα ανύψωσης συνειδητότητας, θεραπείας σε όλα τα επίπεδα και αφύπνισης της συνειδητότητας, ενσωμάτωση της θεϊκής υπόστασης σε όλα τα επίπεδα. Σας ζητώ να ενωθείτε μαζί μας σε αυτή τη διαδικασία, να μας καθοδηγήσετε και να μας υποστηρίξετε για τη θεραπεία και για την εξέλιξή μας. Σιωπηλά παρακαλώ επαναλάβετε μέσα στο μυαλό σας. Επικαλούμε την εγώ ημί παρουσία. Ζητώ να λάβω όλη την ενέργεια και όλες τις πληροφορίες από αυτή τη διαδικασία στην τέλεια ποσότητα που χρειάζομαι τώρα αυτή τη στιγμή για τη θεραπεία μου και για την εξέλιξή μου, για το ανώτερο καλό μου, το ανώτερο καλό της ανθρωπότητας, το ανώτερο καλό όλης της δημιουργίας. Και επαναλάβετε επίσης παρακαλώ σιωπηλά μέσα στο μυαλό σας. Εγώ είμαι ο λόγος μέσα από το σώμα μου. Εγώ είμαι ο λόγος. Εγώ είμαι ο λόγος μέσα από τη δόνησή μου. Εγώ είμαι ο λόγος. Εγώ είμαι ο λόγος μέσα από την επίγνωσή μου ότι εγώ είμαι ο λόγος. Εγώ είμαι ο λόγος. Γνωρίζω πια ποιος είμαι στα αλήθεια. Γνωρίζω τι είμαι στα αλήθεια. Γνωρίζω πώς προσφέρω, πώς υπηρετώ στα αλήθεια. Είμαι ελεύθερη, ελεύθερος. Είμαι ελεύθερη, ελεύθερος. Είμαι ελεύθερη, ελεύθερος. Και έτσι είναι. Τώρα θα ήθελα να οραματιστείτε ένα άσπρο φως με χρυσές, ασημένιες και βιολετί ακτίνες που κινείται μέσα στο σύμπαν σε σχήμα σπιράλ. Που λάμπει, που αστράφτει, που λαμπυρίζει και που έρχεται κατευθείαν από τον κεντρικό κοσμικό ήλιο. Κινείται μέσα στο σύμπαν και προσεγγίζει το γαλαξία μας. Και τώρα μπαίνει στο γαλαξία, κινούμενο πάντοτε σε σχήμα σπιράλ, στο ηλιακό μας σύστημα, προσεγγίζει τον πλανήτη μας, μπαίνει μέσα στην ατμόσφαιρα
Περνάει από όλα τα ανώτερα πνευματικά μας κέντρα και κατευθύνεται προς την κορυφή του κεφαλιού. Τώρα αυτό το όμορφο φως που λάμπει, που αστράφτει, που λαμπυρίζει, αυτή η όμορφη ενέργεια διαπερνάει όλο το ενεργειακό πεδίο και το φυσικό σώμα, γεμίζοντας από άκρη σ' άκρη κάθε όργανο, κάθε ιστό, κάθε μυ, κάθε σύστημα, κάθε κύτταρο. Αυτή την όμορφη ενέργεια, αυτό το λαμπερό φως με τις χρυσές, ασημένιες και βιολετή ακτίνες. Μπαίνει από την κορώνα, από την κορυφή του κεφαλιού και γεμίζει όλο το κεφάλι. Την αριστερή πλευρά και την δεξιά πλευρά του εγκεφάλου, την επίφυση και την υπόφυση, το τρίτο μάτι, τα μάτια, τα αυτιά, το στόμα, το πίσω μέρος του κεφαλιού και το στόμα του Θεού, και κατεβαίνει στο λαιμό. Περνάει από το τσάκρα του λαιμού και απλώνεται στους ώμους, στις ομοπλάτες, στα χέρια, κατεβαίνει στους αγκώνες και από εκεί μέχρι τα δάχτυλά σου. Αυτό το όμορφο φως που λάμπει, που αστράφτει, που λαμπυρίζει, κινούμενο πάντοτε σε σχήμα σπιράλ, συνεχίζει την πορεία του προς τα κάτω. Γεμίζει το στήθος, το στέρνο και την υψηλή καρδιά και κατεβαίνει μέσα στους πνεύμονες, στη φυσική καρδιά και το τσάκρα της καρδιάς, και από εκεί στο σηκώτη, τη σπλήνα, το στομάχι και το ηλιακό πλέγμα, την κοιλιακή χώρα, τον αφαλό, το τσάκρα της μήτρας, και από εκεί κατεβαίνει στο χάρα που είναι λίγο κάτω από τον αφαλό. Γεμίζει όλη την κοιλιακή χώρα, τα όργανα αναπαραγωγής, και κατεβαίνει στη βάση της σπονδυλικής στήλης. Συνεχίζει την πορεία προς τα κάτω, στους μυρούς, τα πόδια, τα γόνατα, τις γάμπες, τα πέλματα, και από εκεί κινείται προς τα κάτω μέσα στο έδαφος, υπέδαφος, βαθιά, μέχρι να συναντήσει το κεντρικό ήλιο, τον πυρήνα, μέσα στη μητέρα γη, την καρδιά της μητέρας γέας. Νιώστε τη σύνδεση με τη μητέρα γέα, καθώς γιώνεται αυτή η ενέργεια που ρέει από το κεντρικό κοσμικό ήλιο, διαπερνώντας όλο το σώμα, καταλήγοντας μέσα στην καρδιά της μητέρας γέας. Μας συνδέει με αυτή την υπέροχη ενέργεια της μάνας. Νιώστε τη σύνδεση, τη σιγουριά, την ασφάλεια, και με τη σειρά σας κι εσείς, από την καρδιά σας με πρόθεση, στείλτε την αγάπη σας στη μητέρα γέα. Περισσότερο φως κατεβαίνει από την καρδιά προς τα κάτω. Η αγάπη σας με πρόθεση μέχρι να συναντήσει τη μητέρα γέα. Η μητέρα γέα λαμβάνει την αγάπη μας και τώρα και εκείνη με τη σειρά της μας στέλνει τη δική της. Ένα άσπρο κρυστάλλινο φως
πλατινένιες ακτίνες. Ξεκινάει από την καρδιά της μητέρας γέας, κινείται προς τα πάνω, ακολουθώντας την ενεργειακή μας κολόνα, μέχρι να συναντήσει τα πέλματά μας. Και από εκεί προς τα πάνω, τις γάμπες, τα γόνατα, τους μυρούς, τη βάση της σπονδυλικής στήλης και τη ρίζα, το χάρα λίγο κάτω από τον αφαλό, το τσάκρα της μήτρας στον αφαλό, κινείται προς τα πάνω, στο ηλιακό πλέγμα, στο στομάχι, και από εκεί στην καρδιά, την υψηλή καρδιά στο στέρνο, και από εκεί στο λαιμό, προς τα πάνω στο τρίτο μάτι, και από εκεί κινείται προς τα πάνω και προς τα έξω, από την κορυφή του κεφαλιού, κινείται με δύναμη, με ορμή μέσα στο σύμπαν, μέχρι να συναντήσει τον κεντρικό κοσμικό ήλιο. Και αναπνεύστε βαθιά, αργά και σταθερά, και επιτρέψτε τον εαυτό σας να νιώσει την ενέργεια που κινείται ταυτόχρονα προς τα πάνω και προς τα κάτω. Κάθεσαι πάνω σε δύο πυλώνες φωτός που κινούνται ταυτόχρονα προς τα πάνω και προς τα κάτω. Και με κάθε εισπνοή επέτρεψε στον εαυτό σου να φέρει περισσότερο φως στο ενεργειακό σου πεδίο και στο φυσικό σώμα. Και με κάθε εκπνοή επέτρεψε στον εαυτό σου να απελευθερώσει όλα όσα δεν χρειάζεται να βρίσκονται εδώ, στο εδώ και τώρα. Εισπνοή, δες, νιώσε, έχει την επίγνωση, περισσότερο φως να έρχεται μέσα στο πεδίο σου, σε αυτή την νοητή σφαίρα φωτός γύρω σου και μέσα στο φυσικό σώμα. Εκπνοή, επέτρεψε στον εαυτό σου μέσα από τη ροή των πυλώνων αυτών φωτός να απελευθερωθούν ό,τι δεν σε εξυπηρετεί, ό,τι δεν χρειάζεται να βρίσκεται στο εδώ και τώρα. Νιώσε τη σιγουριά, την ασφάλεια, καθώς απελευθερώνεις και καθώς γεμίζεις περισσότερο φως. Αυτοί οι δύο όμορφοι πυλώνες φωτός συναντιούνται στο κέντρο της καρδιάς σου, που εκεί συγχωνεύονται δημιουργώντας μια φωτεινή, πανέμορφη, λαμπερή, εκτυφλωτική σφαίρα φωτός. Και καθώς κοιτάζεις, παρατηρείς το στήθος σου, βλέπεις το φως που στην αρχή φαντάζει εκτυφλωτικό. Σιγά σιγά όμως το συνηθίζεις και γίνεσαι ένα με αυτό. Και καθώς αναπνέεις και καθώς το παρατηρείς, αυτή η σφαίρα φωτός μεγαλώνει και τώρα καλύπτει όλο το στήθος. Και καθώς αναπνέεις και καθώς την παρατηρείς, μεγαλώνει κι άλλο κι άλλο κι άλλο και καλύπτει τώρα 360 μοίρες όλο το φυσικό σου σώμα. Αυτή η όμορφη σφαίρα που λάμπει, που αστράφτει, που λαμπυρίζει και που νιώθεις ότι δεν είναι έξω από σένα, αλλά είσαι εσύ αυτή η σφαίρα φωτός. Και καθώς αναπνέεις αργά, σταθερά, βαθιά, νιώθεις ότι επεκτείνεται κι άλλο και καλύπτει όλο το χώρο που βρίσκεσαι. Και καθώς αναπνέεις, καλύπτει όλη τη γειτονιά.
Νιώθεις ότι εσύ είσαι αυτή η σφαίρα που αβίαστα, χαλαρά, ήρεμα επεκτείνεσαι και με μια ωραία βαθιά, αβίαστη, χαλαρή αναπνοή τώρα επεκτείνεσαι σε όλη την πόλη. Και καθώς αναπνέεις κι άλλο, βαθιά, αργά, σταθερά, επεκτείνεσαι σε όλη τη χώρα. Και τώρα σε όλη την Ήπειρο. Και με μια ακόμη αναπνοή, απαλά, εύκολα, άνετα, επεκτείνεσαι σε όλο το πλανήτη. Και καθώς αναπνέεις νιώθεις τον εαυτό σου να επεκτείνεται μέσα στο σύμπαν. Μέρος αυτής της φωτεινής σφαίρας που λάμπει, που αστράφτει, που λαμπυρίζει, που είναι ένα με το σύμπαν και που χάνεται μέσα στο σκοτεινό φως, που είναι σκοτεινό αλλά είναι φως και που έχει υφή, περιεχόμενο, ύπαρξη. Μέσα σε αυτή την αιωνιότητα της επέκτασης επιτρέπεις τον εαυτό σου να νιώσει ένα με το όλο και όλο με το ένα. Όλα είναι ένα και ένα είναι όλα. Σε αυτήν την κατάσταση καλούμε τώρα τις πνευματικές μας ομάδες να μας βοηθήσουν να παραμείνουμε, να ενσωματώσουμε, να φέρουμε στην εμπειρία αυτή την ολότητα της ύπαρξής μας. Ζητάμε να ανοίξουμε, να απελευθερωθούμε. Βάλε τα χέρια στην καρδιά σου και με όλη την ειλικρινή σου πρόθεση, με την επίγνωση ότι οι αρχάγγελοι με τις λεγεώνες τους, τα αγγελικά βασίλεια, η γαλαξιακή μας αδερφή, η πνευματική σου ομάδα βρίσκονται όλοι γύρω σου. Με τα χέρια στην καρδιά επανέλαβε σιωπηλά μέσα στο μυαλό σου. Απελευθερώνω όλες εκείνες τις περιοριστικές ιδέες για το ποιος είμαι, για την υπόστασή μου, που δεν μου επιτρέπουν να έχω την ανθρώπινη εμπειρία που λαχτράει η καρδιά μου. Απελευθερώνω όλους τους φόβους, τις αμφιβολίες, τις ανησυχίες που με κρατάνε πίσω στο να επιτυγχάνω τους στόχους μου. Δες, νιώσε, έχει την επίγνωση να υπάρχει μια κινητικότητα στο πεδίο γύρω σου και στο φυσικό σου σώμα. Συνδέσου με το φυσικό σου σώμα και επέτρεψε τον εαυτό σου να νιώσει σε κάθε δήλωσή σου αν υπάρχει κάπου στο σώμα σου η αίσθηση κάτι είναι βαρύ,
κάτι είναι ξένο, κάποια αίσθηση δυσφορίας. Τοποθέτησε εκεί τα χέρια σου και με την πρόθεσή σου απελευθέρωσέ το. Απελευθερώνω όλες εκείνες τις ιδέες που δεν είναι δικές μου, πεποιθήσεις ότι δεν μπορώ να τα έχω όλα στη ζωή. Απελευθερώνω όλες εκείνες τις ιδέες που με σαμποτάρουν και δεν μου επιτρέπουν τη θεϊκή σύνδεση, τη σύνδεση με το θεϊκό μου εαυτό. Απελευθερώνω τυχόν θυμό ή πικρία που έχω με τον εαυτό μου ή με οποιονδήποτε άλλο και ζητώ να καθαριστεί αυτό το πεδίο, αυτές οι δονήσεις από το πεδίο μου, να απελευθερωθεί το πεδίο μου από αυτές τις δονήσεις και κάνω χώρο για περισσότερη αγάπη, για περισσότερη αυθονία σε όλα τα επίπεδα, για περισσότερη χαρά, για περισσότερη επέκταση. Απελευθερώνω τις απαιτήσεις, την αυστηρότητα, τις προσδοκίες από τον εαυτό μου και όλους τους άλλους. Απελευθερώνω και συγχωρώ ερμηνείες γεγονότων, καταστάσεων, πράξεων, δικές μου ή αλλωνών. Ζητώ να απελευθερωθούν από το πεδίο μου και από το φυσικό μου σώμα. Απελευθερώνω τυχόν κάρμα ή τραύμα που φέρω από αυτή τη ζωή ή οποιαδήποτε άλλη ζωή μέσα στο χρόνο και στον τόπο, σε όλες τις διαστάσεις και σε όλες τις πραγματικότητες. Τα απελευθερώνω. Απελευθερώνω στατικές ενέργειες και χαμηλές δονήσεις προς τον εαυτό μου ή οποιονδήποτε άλλο. Τα απελευθερώνω. Δείτε, νιώστε, έχετε την επίγνωση. Το πεδίο σας μεγαλώνει. Είναι ένα με τη ροή της ύπαρξης. 360 μοίρες. Σαν να το σμπρώχνει κάτι από μέσα προς τα έξω και να ανοίγει, να ανοίγει, να ανοίγει. Και είναι ένα με το σύμπαν. Ένα με τη δημιουργία. Ρέει. Και εμείς μαζί του. Μέσα στο μαύρο φως της δημιουργίας, μέσα στο μαύρο φως της μήτρας της δημιουργίας. Καθώς όλοι περνάμε μέσα από αυτό, μπροστά μας εμφανίζεται μια φωτεινή πύλη που μοιάζει και αυτή ένα με το όλο. Η ροή μας οδηγεί σε αυτήν και πριν περάσουμε όλοι μαζί
Δηλώνουμε. Περνάω μέσα από αυτή την πύλη με δύναμη. Ελεύθερη, ελεύθερος. Ευθυγραμμισμένη, ευθυγραμμισμένος στην αλήθεια μου. Επιτρέπω σε αυτή την πύλη να με ανανεώσει, να με αναγεννήσει. Αναγνωρίζω ότι η δύναμή μου είναι η αγάπη. Προς τον εαυτό μου, με ανιδιοτέλεια και σε όλα τα πλάσματα γύρω μου. Βρισκόμαστε τώρα στην πύλη. Περνάμε όλοι μαζί σε αυτό το εκτυφλωτικό φως που απλώνεται παντού γύρω μας. Οι αρχάγγελοι και οι πνευματικές μας ομάδες γεμίζουν το ενεργειακό μας πεδίο και το φυσικό σώμα με αυτή τη δόνηση του φωτός από άκρη σ' άκρη, οπουδήποτε δημιουργήθηκε οποιοδήποτε κενό από την κάθαρση και την απελευθέρωση όλων εκείνων των παλιών συχνοτήτων. Και επιτρέψτε το να συμβεί. Επέτρεψε στον εαυτό σου να λουστεί σε αυτό το φως της απελευθέρωσης, της ελευθερίας, της αγάπης, της αυθονίας σε όλα τα επίπεδα. Αυτό το φως που σε φέρνει πιο κοντά σε αυτά που λαχταράει η καρδιά σου, στα όνειρά σου, στην ειρήνη, στη γαλήνη, στην υγεία ψυχική, συναισθηματική, σωματική. Κατεύθυνέ το με την πρόθεσή σου όπου θέλεις. Στο νοητικό της σκέψης, σε συναισθήματα ή στο φυσικό σου σώμα. Με την πρόθεσή σου. Δες, νιώσε, πάρτε μια ωραία βαθιά αναπνοή και κλείστε τα ματάκια. Την επίγνωση να επιδράει. Δες, νιώσε, έχει την επίγνωση καθώς κοιτάζεις γύρω σου όλο και περισσότερο φως και είσαι μια σφαίρα φωτός καθώς όλα είναι φως, καλύπτει τα πάντα και έρχεται με αποχρώσεις, ήχο, ιερή γεωμετρία, σύμβολα, όλα εναρμονισμένα στην αλήθεια και την ελευθερία της αυθεντικής μας ύπαρξης. Η πνευματική σου ομάδα, ο θεϊκός σου εαυτός, επιβλέπει τη διαδικασία ώστε να πάρεις ακριβώς αυτό που χρειάζεσαι. Με εμπιστοσύνη αφέσου στη διαδικασία. Ζήτησε, επικαλέσου, βάλε την πρόθεσή σου εκεί που επιθυμείς. Με την πίστη, τη βεβαιότητα, την εμπιστοσύνη, την πνευματική σου ομάδα και ο θεϊκός σου εαυτός θα κάνει την πιο τέλεια θεραπεία, την πιο τέλεια αναπροσαρμογή για το ανώτερο καλό σου. Μέσα σε αυτή τη διαδικασία πολύ σύντομα αντιλαμβάνεσαι ότι είναι πάρα πολύ γύρω μας, ενωμένη, μία ενέργεια. Δες, νιώσει, έχει την επίγνωση, αυτή η ενέργεια της απελευθέρωσης, της δύναμης, της ελευθερίας, της αλήθειας να επεκτείνεται παντού σε όλο τον πλανήτη, στη Μητέρα Γαία, σε όλα τα όντα,
καθώς κοιτάμε από μακριά, από ψηλά, τον υπέροχο πλανήτη μας να φωτίζεται όλο και περισσότερο. Όλα τα πλάσματα, τα στοιχειακά, τα βασίλεια των ζώων, των φυτών, φωτισμένα στη δόνηση της ελευθερίας, της απελευθέρωσης και της αλήθειας. Δες, νιώσε, έχει την επίγνωση να επεκτείνεται το φως, οι ενέργειες αυτές σε όλα τα όντα, όλους τους ανθρώπους, σε όλες τις εθνικότητες, χωρίς σύνορα. Όλοι οι άνθρωποι ενωμένοι βιώνουν την απελευθέρωση και την αλήθεια, την αγάπη, τη χαρά, την ενότητα, ότι όλα είναι ένα και ένα είναι όλα. Δες, νιώσε, έχει την επίγνωση τους δικούς σου ανθρώπους ενωμένοι, χαρούμενοι, αυθονία σε όλα τα επίπεδα, υγεία. Δες, νιώσε, έχει την επίγνωση όλοι οι άνθρωποι ενωμένοι, χαρούμενοι, με αυθονία σε όλα τα επίπεδα. Μία ενέργεια, μία συνειδητότητα, μία αγάπη. Μία πραγματικότητα γεμάτη από συμπόνια, συμπαράσταση, αλληλεγγύη, κατανόηση, ενότητα, αγάπη. Και νιώσου το βαθιά μέσα στην καρδιά. Επέτρεψε στον εαυτό σου να το βιώσει, να το νιώσει μέσα στην καρδιά σου. Επέτρεψε τον εαυτό σου να ακούσει τα γέλια, τις χαρές, τη μελωδία των αγγέλων να αντυχεί παντού. Και αυτή η ενέργεια εξαπλώνεται σε όλο μας το σύμπαν και σε όλα τα πλανητικά συστήματα. Είμαι η νέα δόνηση. Είμαι μέρος της νέας γης. Είμαι η ανιδιοτελή αγάπη. Είμαι ένα με το όλο. Και όλο είναι ένα. Εγένετο, εγένετο, εγένετο. Ευχαριστούμε τους αγαπημένους αρχαγγέλους. Ευχαριστούμε τις γαλαξιακές μας οικογένειες, τη φιλική θεϊκή ενέργεια και όλους τους διδασκάλους του φωτός που βρέθηκαν σήμερα εδώ μαζί μας σε αυτή την όμορφη διαδικασία. Ευχαριστούμε πολύ.